Είμαι παγιδευμένος σε αυτό το τεράστιο πληκτρολόγιο και πρέπει να αποδράσω. Βασικά. Τώρα που το σκέφτομαι είναι πολύ satisfying το παιχνίδι. θα μείνω εδώ! Αλλά θα κάνω το παιχνίδι πιο satisfying από ό,τι είναι. Χαρά σου και γεια σου, εγώ δεν είμαι. Οπότε όσο περπατάμε σε αυτό το παιχνίδι και ακούμε αυτά τα ικανοποιητικά πλήκτρα, ανεβαίνουμε επίπεδο. Ο στόχος μας είναι να μαζέψουμε πάρα πολύ ταχύτητα και να κάνουμε το χοντοκάρα να γελάσει, επειδή για άλλη μια φορά έχει κατάθλιψη. Εντάξει, κοντόκ, τα πάμε. Πάμε. Περπατάμε μέσα στο πληκτρολόγιο όταν ο Λύκος δεν είναι εδώ. Γιατί έχει brain Και παγίδες! οπότε είναι satisfying, αλλά ταυτόχρονα είναι όμπι. Πρέπει να προσέχω. Ωραία, λοιπόν. Για να δούμε. Πάμε στην πίστα Νούμερο 2. Βασικά ήθελα να πάω στην πίστα νούμερο 2, αλλά πήρα μια νίκη. Ένα τρόπαιο. Όπα! Τι θα γίνει, ρε? Κάτσε, είναι αυτή που νομίζω. Μπαλερίνα καπουτσίνο, μοναδική μου αγάπη. Μπορούμε να περάσουμε. Μπορούμε, αλλά πρέπει να είμαστε γρήγοροι για να μην μας πιάσει μπαλερίνα. Φίλε, αυτά τα πλήκτρα είναι πιο μεγάλα, δες. Καλά, εντάξει. Για άλλη μια φορά θα σταματήσω να κάνω σχολιασμό και απλά θα ακούω. Ωραία, πήγαμε εδώ και πρέπει να πάρουμε τα τρόπαια. Αυτά τα τρόπαια κάτι μας δίνουν. Για να δούμε. Μπορούμε να βαρέσουμε και rebirth. Μπορούμε να αλλάξουμε τον ήχο του πληκτρολογίου. Θα το βάλω μηχανικό πληκτρολόγιο. Ακούστε. Αυτό είναι! Αυτό είναι! Το ακού. Αυτό είναι! Αυτά μ' αρέσουν! Καλά, εντάξει. Αυτό ήταν εντάξει. Βαράτε με κι ας κλαίω. Δεν θέλω να φύγω από εδώ μέσα. Θα είμαι όλη μέρα, κάθε μέρα σε αυτό το παιχνίδι. Η μπαλερίνα καπουτσίνα πάει να πιάσει τον ρομπλοξιανό και απέφυγε. Καλά, εντάξει. Για να δοκιμάσουμε και τα υπόλοιπα. Πάμε το candy. Είναι λες ανοίγω το περιτύλιγμα με σοκολάτα και ταυτόχρονα το τρώω μαζί με το περιτύλιγμα. Τέλειο, αλλά όχι τόσο καλό στο προηγούμενο. Πάμε τη σοκολάτα. Ναι. Μ' αρέσει πολύ. Εν τω μεταξύ με αυτά και με αυτά έχω φτάσει επίπεδο 16. Και το cream ήταν το πρώτο, έτσι. Θεέ μου, εντάξει, νομίζω ότι θα το βάλω στο μηχανικό. Βασικά, ξέρεις τι, θα πληρώσω ρομπλαξάκια για να ακούσουμε παραπάνω ήχους. Αυτό θα κάνουμε. Τζιν. Λοιπόν, πάμε. Έχουμε το premium. Τι κάνει αυτό? Τέλειο. Κάτσε. Δεν το είδα ποτέ αυτό που έρχονταν κατά πάνω μου. Άκου. Τέλειο. Premium πληκτρολόγιο. Χρυσοπλήρωσα για αυτό το πληκτρολόγιο, εντάξει. Τέλειο. Και αν θέλω να μείνω FK και να λείψω, ας πούμε, να πάω τουαλέτα, μπορώ να βάλω εδώ πέρα το χοντοκάρα μου και να φαρμάρει ταχύτητα. Και αυτό θα κάνω. Επέστρεψα και έφτασα level 21. Για να δούμε πόσο πιο γρήγορα πηγαίνω. Εντάξει, μπορούσα και πιο γρήγορα. Περιμένουμε να φύγει η μπάλα και πάμε. Πάμε γρήγορα, καλύψω εδώ και ανεβαίνουμε σαπάν. Θα προλάβω. Δεν πρόλαβα, δεν ήμουν αρκετά γρήγορος. Φτούρα με πάρει. Στο μεταξύ έχει το κουμπί τηλεμεταφορά. Δεν είναι τρόπαια για να τηλεμεταφέρεσαι. Αλλιώς αν πεθάνεις ξεκινάς από την αρχή. Για να ακούσουμε όμως το πληκτρολόγιο του νερού. Νομίζω θέλω να πάω τουαλέτα. Και να φανταστείτε μόλις επέστρεψα από εκεί. Είναι τέλειο. Μόνο μία πιτσαρία. Θεέ μου. Προλαβαίνεις. Πρόλαβα. Πάμε να μαζέψουμε 10 τρόπια έτσι. Πάμε. Για να βάλουμε το bubble. Μπουρμπουλήθρες. Αυτές οι μπουρμπουλήθρες. Νόμιζα μπουρμπουλήθρες τύπου τουαλέτας μπουρμπουλήθρες. Δεν το λες τόσο satisfying αυτό. Θα μπορούσε να ακούγεται καλύτερα, σίγουρα, αλλά δεν ακούγεται πολύ καλά. Item shop restocked. Έχουμε και μαγαζί. Μας δίνει speed boost αν πληρώσουμε ρομπλαξάκια. Και έχει πολλούς διαδρόμους από χρυσούς, διαμαντένιους και πάει λέγοντας. Και εδώ στο inventory έχει πόσα πράγματα να πληρώσεις με τρόπαια ή Roblox για να φαρμάρεις απλά άβρα. Έτσι. Αλλά αυτά κοστίζουν πάρα πολλά. Τρόπαια που δεν παίζει να τα δω καν σήμερα. Πάμε γρήγορα και αλλάζουμε προφανώς το keyboard. Το βάζουμε χριστουγεννιάτικο. Καλά. Εντάξει.
Εντάξει, όχι. Λάβα όμως. Αυτό είναι τέλειο. Αυτό μου αρέσει. Που είναι τόσα πολλά, δεν ξέρω ποιο να αποφασίσω. Ποιο είναι το αγαπημένο μου, καν δεν έχω ιδέα. Περίμενε, τι να περιμένω. Όποιος βιάζεται σκοντάφτη, τι έκανα μόλις. Τηλεμεταφορά στην πίστα, δεν θυμάμαι καν ποια πίστα είμαι. Πάμε στην πίστα 3. Εδώ είναι η πίστα. Καλά. Νομίζω πρέπει να φαρμάρω τρόπαια για να τηλεμεταφέρομαι. Πώς με έφτασε αυτό. Αποκεφαλίστηκε ο χοντοκάρας, ρε εσείς. Τρέχα. Πάμε. Έλα, γρήγορα. Ρε, πώς δεν το προλαβαίνω, πριν το πρόλαβα. Λοιπόν, ξέρεις τι. Έλα, θα πληρώσω για ταχύτητα. 22 Roblox να είμαι πιο γρήγορος σε 30 λεπτά. Πάμε. Δεν βλέπω να είμαι πιο γρήγορος. Ίσως τελικά πλήρωσα για κάτι άλλο. Οπότε 3 Robloxάκια για επί 2 ταχύτητα. Tier 1 λέει εδώ πάνω τώρα πρέπει να τρέχουμε πιο γρήγορα. Πάμε κι άλλα Robloxάκια. 9 Robloxάκια Tier 2. Ναι, Χωσέ. Πάμε για 24 Robloxάκια επί 8 ταχύτητα. Ναι, βάλε που σου λέω. Έχει και προσφορά. 2 Roblox. 2 Roblox μόνο προσφορά. 39 Roblox για επί 16 ταχύτητα. Νομίζω θα είναι τα τελευταία που θα δώσω. Για τώρα. Ξανά για τώρα. Συνεχίζει αυτό, βαρά, Εβέρτα. Πάμε. Φαρμάρω πιο γρήγορα ταχύτητα. Δεν είναι ότι πηγαίνω πιο γρήγορα. Ανεβαίνω τα επίπεδα έτσι. Πάμε. Καλύψου τώρα. Έλα, πάμε. Άτσα, θα πέσεις κάτω, ρε. Πρόσεχε, ρε. Ωραία, τώρα νομίζω νιώθω λίγο πιο γρήγορος. Αλλά καλό είναι να μαζέψω και λίγα τρόπαια. Μπαμ. Για να το αλλάξω στον ήχο του μελιού. Δεν ξέρω, μου αρέσει και με ανατριχιάζει ταυτόχρονα, έπεσα μόνος μου. Επειδή δεν μπορούσα να ελέγξω την ταχύτητά μου. Πλέον είμαι τόσο γρήγορος που πραγματικά δεν μπορώ να με ελέγξω. Και φαρμάρω 640 ταχύτητα το δευτερόλεπτο. Καλά. Όπα ρε. Δεν μπορώ να με ελέγξω όντως. Ωραία, πρέπει να περιμένω εδώ. Περίμενε και πάμε γρήγορα απέναντι. Πίδα! Στου τσακ μιλάμε. Λοιπόν, αυτή είναι η πίστα 6. Τι γίνεται εδώ στην πίστα 6? Μόλις πάτησα το πόδι μου. Ψόφισα. Από τι ψόφισα? Από τη σοκολάτα. Ωραία. Ήρθε ώρα να αλλάξουμε. Πάμε. Slime. Αυτό παίζει να είναι τέλειο. Παίζει να ακούγεται πανέμορφο αυτό. Θα μπορούσε και καλύτερα. Πάμε. Ας πάρω 50 τρόπια για να μπορώ να τελεμεταφέρομαι. Μπαμ. Σε 3, 2, 1 οροπλοξιανός ψόφισε. Πάμε. Τα κατάφερα. Λοιπόν, προσοχή εδώ. Σε 3, 2, 1 έχετε σοκολάτα. Πάμε. Γρήγορα. Έλα ακόμα να έρθει. Το έχουμε. Εντάξει, πρόλαβα. Πολύ εύκολα. Δεν ήθελα να πατήσω εκεί πάνω, αλλά δεν πειράζει, επειδή μπορώ να τηλεμεταφερθώ για... σε ποια πίστα ήμουνα? Σε αυτή την πίστα. 40 τρόπαια για να τηλεμεταφερθώ. Όχι, μην! Ακόμα δεν ήθελα να πέσεις κάτω. Πάμε, ωραία. Τρέχα. Γκάζωσε το level 51. Γρήγορα. Όχι. Κλείνει. Καλά, εντάξει. Παραλίγο να δω τον Άγιο Πέτρο μια ώρα αρχίτερα. Τι είναι αυτό? Αυτό σε ανεβάζει προς τα πάνω. Δεν πρέπει να σε ανεβάσει αυτό προς τα πάνω. Πρέπει να ανέβεις εσύ από τη σκάλα που το ψοφήσεις. Και όσα περισσότερα ρίπεθ βαράμε, τόσο πιο γρήγοροι γινόμαστε. Αλλά είμαι ήδη ταχύτητα κατσάφιλε. Ίσως και να μην είμαι. Ας βάλω το τελευταίο πληκτρολόγιο, το χιόνι. Αυτό μου θυμίζει πολύ Minecraft. Καλά. Δεν είναι άσχημο, αλλά νομίζω τα πήγαινα πιο σιγά, ακουγόντουσαν όλα πιο satisfying. Αυτό! Για να το εξακριβώσουμε. Ας βάλω το κλάκι, κλικ που μου άρεσε. Όχι, αυτό επειδή είναι μηχανικό πληκτρολόγιο, συνεχίζω να το ακούω τέλεια. Είναι μουσική στα αυτιά μου αυτό. Κάτσε, δεν μπορώ πλέον να κάνω αυτό. Ναι. Oh my god! Τρέχα, προλαβαίνεις. Ίση ταχύτητα. Καλά, δεν παίζει να σε φτάσει. Το έχουμε. Δεν είδα που πήγε. Αντώνη, το είπαμε 1000 φορές. Όποιος βιάζεται σκοντάφτη. Πάμε, γρήγορα. Τρέχουμε. Boom, τέλεια. Και σε 3, 2, 1, άνοιξε. Πάμε. Γρήγορα. Πέσε και ανεβαίνουμε.
Ρε φίλε, ρε! Αυτό το Roblox, ρε φίλε! Μάθε να σκαρφαλώνεις, ρε! Μάθε να σκαρφαλώνεις! Δεν το λέω σε μένα, το λέω στο παιχνίδι. Το Roblox είναι τόσο άθλιο όταν σε βάζει να σκαρφαλώσεις. Είναι σπασμένο. Δεν δουλεύει καν σωστά. Είναι λες ο χαρακτήρας μου ο Robloxianos έχει κουράδες στα χέρια του και δεν μπορεί να πιαστεί. Επίσης πλέον είμαι τόσο γρήγορος που απλά σκουντουφλάω. Νομίζω πιο δύσκολο γίνεται όσο γίνεσαι πιο γρήγορος. Πάμε εδώ έτσι, έτσι, έτσι. Εντάξει, θέλει να πατάς σε παύσα. Πρέπει να σταματήσω να σκουντουφλάω, ρε. Όπα, βλέπω καλά. Τι είναι αυτό εκεί πίσω? Μήπως είναι το merch του Mr. Aduon? Μπορείς να το βρεις στο πρώτο link περιγράφει στο Creator.gr. T-shirt, footer και πάρα πολλά αξισουάρ. Τσίπησε κάτω, υποστήριξε το κανάλι και τσιμπάς και ένα σουβενίρ. Πα. Θα το βάλω τώρα. Νερό. Για να ξαναπροσπαθήσουμε. Επίπεδο 8. Ανέβα. Έτσι ανεβαίνεις. Μπρο, έτσι ανεβαίνεις. Τι είναι αυτό? Ω, καλά, τι λες? Όσο πάει γίνεται καλύτερο. Όχι! Θέλω να κλάψω. Τώρα το έχω. Προσοχή τα άλματά σου. Έλα. Το έχεις. Είσαι αρκετά επίπεδα και αρκετά γρήγορος. Πω, θα πέφτα στη μέση. Τι είναι καν αυτό? Περίμενε. Level 70 λέει, εγώ είμαι 73. Νομίζω ότι είναι το τελικό boss. Τι κάσε με! Αυτός ο αρκούδος ήταν ο αρκούδος από τους παιδικούς μου εφιάλτες. Αλήθεια. Ή που θα μπορούσε να ήταν ο Φρέντι Φασμπερίδιος. Επίπεδο 11 λέει, πρέπει να είμαι 80 level, οπότε δεν είμαι έτοιμος. So, πηγαίνω εδώ. Boom! Και τσίπησα 1000 τρόπια για να μπορώ να τηλεμεταφέρουμε από στιγμή στη στιγμή. Για να πάμε όμως γρήγορο 80 level, νομίζω πως πρέπει να πάω στο μαγαζάκι και να πάρω ένα διάδρομο. Δεν θέλω να δώσω τόσα, επειδή έχω ήδη δώσει άλλα τόσα, οπότε θα πάρω το χρυσό διάδρομο και θα μαρσάρω εδώ λίγη ταχύτητα. Επί 76.000! Θα φτάσω επίπεδο 80, πόσο μάλλον 100 σε χρονών τετέ. Editor, βάλα το timelapse. 100 χρόνια μετά έφτασα εδώ με 204 ταχύτητα και πηγαίνω κάπως έτσι. Αλλά πάλι τρακαίνω σε αυτή την τεράστια μπάλα. Λοιπόν, πού ήμασταν? Κάπου εδώ, έτσι. Ναι. Τώρα είναι η ώρα και στιγμή. Θα πάρω λίγο για αυτά εδώ. Ζιον. Με τρελαίνει το Roblox. Δεν μπορώ άλλο. Επέστρεψα μετά από 10 εργάσιμες και πλέον η ταχύτητά μου είναι στο 204. Για να δούμε πόσο γρήγορα πηγαίνω. Καλά, εντάξει. Δεν έχουν μία. Ήρθα, Φρέντι Φασμπερίδιε. Έλα, πιάσε με. Βασικά, άστο. Άμα δεν με πιάνεις πριν, θα με πιάσεις ούτε καν τώρα. Όπα, κάτσε, αυτή είναι καινούργια πίστα. Περίμενε. Μη βιάζεσαι, Αντώνη, περίμενε. Περίμενε. Αυτό κι αν είναι όμπι τώρα. Πρέπει να προσέχω γιατί δεν μπορώ να με ελέγξω. Θα δω διαφημισούλα για να επιστρέψω πίσω. Δεν το ξανακάνω όλο αυτό. Και είμαι σίγουρος πως θα πέσω άλλες τόσες φορές. Προσοχή. Δες εδώ! Τηλεμεταφορά, πάμε. Τζιν. Τώρα θα μου πεις, Αντώνη, γιατί νευριάζεις, καλέ? Γιατί το Roblox σαν παιχνίδι έχει θέμα με το να αφήνει το χαρακτήρα σου να πιάσει τη σκάλα. Πρέπει να το κάνεις με έναν τρόπο που δεν ξέρω, πρέπει να κάνεις το λειτουργικό για να πιάσει τη σκάλα σε αυτό το παιχνίδι. Τέλος πάντων, να ελπίσουμε να μην ξαναγίνει. Μπρο, δεν μπορώ να με ελέγξω. Δεν μπορώ να με ελέγξω. Κάτι μου λέει πως έπρεπε να είχα περάσει αυτό το επίπεδο πιο νωρίς για να μην δυσκολεύομαι να το περάσω τώρα επειδή είμαι τόσο γρήγορος. Είμαι πάρα πολύ γρήγορος. Λίγο πίσω να πάω, είχαμε. Ρόδα, και κοπάνα. Έλα. Το πέρασα. Όχι, έχει κι άλλο. Wow! Τέλειο, κάτσε τώρα εδώ στη μέση όμως που είσαι. Πρέπει να βάλεις creamy πληκτρολόγιο. Το G. Έτσι, το G keyboard. Έτσι, είναι ζάχαρη, είναι μέλι, τα καρπούζια το Βαγγέλη. Λοιπόν, 90 επίπεδο λέει θέλει να είσαι. Και εδώ βλέπω μία τύπισσα κλεισμένη στη φυλάκα. Λογικά θα βγει να με κυνηγήσει. Πάμε. Boss incoming. Και εγώ τι κάνω τώρα που έχει boss? Πού πρέπει να πάω? Απλά τρέχα. Ωραία. Τρέχω και ας ελπίσουμε να μην με φάει. Αυτό είναι το final boss. Όχι, εγκλωβίστηκα. Όχι!
Πω φίλοι, γιατί έβγαλα τόσο ουρλιακτό. Πού πάω. Δεν ξέρω καν να πάω σωστά, απλά πηγαίνω. Όπου φύγει. Νομίζω κάνω κύκλους. Όχι, δεν πήγα σωστά. Πρέπει να πάω από εδώ πάλι. Ελπίζω το ποσάκι να μην περνάει μέσα από τους τοίχους. Μπρο, ανατριχιάζω. Είναι πίσω μου. Μπρο, είναι Roblox. Είσαι μαντράχαλος. Είσαι ενήλικας άνθρωπος. Μη σε τρομοκρατεί το Roblox, ρε Αντώνη. Δεν είσαι με τα καλά σου, ρε φίλε. Θυμάστε που σας έλεγα δεν θέλω να φύγω από εδώ επειδή είναι satisfying το περιβάλλον. Ναι, γράψτε λάθος. Θέλω να την κλάσω τώρα. Έχω φύγει χθες. Το θέμα είναι από πού είναι η έξοδος. Άμα κάνω ξεζουμ, μπορώ να καταλάβω πού να πάω. Όχι, εδώ κάνω κύκλους. Πάω από εδώ. Όχι, είναι πολύ κοντά. Α! Τα κατάφερα. Ουφ. Και αυτό είναι ένα καινούριο μέρος που μου λέει ότι πρέπει να είμαι level 100. Ναι, αλλά είμαι 97. Σκέτε! Εκπαίδευση! Τα χρόνια περάσαν και είμαι πλέον 106 level με 222 ταχύτητα. Και βρίσκομαι εδώ, στην τελευταία πιθανότατα πίστα. Όπα! Έβγαλα φτερά! Στα ουράνια πετώ! Όπα, αρχοντοκάρα μου, ακόμα να γελάσεις. Αγορίνα μου, κάποια στιγμή θα γίνει κι αυτό. Διαφημισούλα. Αυτό τι ήταν τώρα. Πέταξα πιο μακριά από όσο έπρεπε. Ήθελα να φύγω εκτός της ατμόσφαιρας της γης. Πάμε πάλι, προσοχή. Μπρε, μην πέτας πιο μακριά. Ροπλαξάκια μου! Κάντε ένα τεράστιο like επειδή ξόδεψα 100 εκατομμύρια. Με τρελαίνει το Roblox. Δεν μπορώ άλλο. Εδώ είσαι, Ρομπλοξιανός για κακό. Πάμε. Θα το μυρμήγκι είμαι. Προσοχή, στρίψτο. Πάμε. Έλα. Και αυτό όχι. Τι είναι σου κι άλλο. Πάμε ρε. Πάμε, σ' έχω. Είμαι αρκετά γρήγορος. Δεν είμαι.